μαζί με τους συναδέλφους με εκπαιδευτικούς της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, συνδικαλιστικά στελέχη των ομών της Πελοποννήσου, βρισκόμαστε εδώ στην Περιφερειακή Διεύθυνση Πελοποννήσου προκειμένου να διαμαρτυρηθούμε έντονα για τα παρακμιακά φαινόμενα τα οποία συμβαίνουν στον χώρο της εκπαίδευσης αλλά και στον χώρο των δημοσίων υπαλλήλων και στον χώρο των εκπαιδευτικών κατ' επέκταση. Η συνάδελφός μας Ελισάβετ Παπαδοπούλου, συνδικαλιστικός στέλεχος, συνεπής εκπαιδευτικός, πρόσφατα τιμωρήθηκε με βάση τους μνημονιακούς νόμους 40/93 του 12, μια τιμωρία άδικη, μια τιμωρία που θα μπορούσε να έχει αποφευθεί. Είμαστε εδώ προκειμένου να διαδηλώσουμε την αντίθεσή μας σε αυτούς του είδους μεθοδεύσεις, όταν μάλιστα υπήρξαν διαβεβαιώσεις ότι κάτι τέτοιο δεν θα υπήρξε, όταν μάλιστα αναμένουμε και εξελίξεις και τις αποφάσεις του Πειθαρχικού Συμβουλίου. Η απόφαση του Υφυπουργού Παιδείας ήταν λανθασμένη. Και στον Περιφερειακό Διευθυντή ζητάμε να επισπευθούν οι διαδικασίες απόφασης του Πειθαρχικού που θα δικαιώσει τη συνάδελφό μας και είμαστε εδώ να διαδηλώσουμε την αντίθεσή μας σε κάθε είδους τέτοιες κινήσεις. Όχι μόνο στη συνάδελφό μας, Ελισάβετ Παπαδοπούλου, αλλά και σε άλλα φαινόμενα που εξαπλώνονται σε όλη τη χώρα. Ο Έλληνας εκπαιδευτικός κρατά θερμοπύλες καθημερινά, δίνοντας τη μάχη να στηρίξει τη δημόσια εκπαίδευση κάτω από άθλιες συνθήκες. Αυτό το φιλότιμο πρέπει να το εκτιμήσει η πολιτεία. Με στήριξή του και όχι με διωγμούς. Γιατί διώκεται η κυρία Παπαδοπούλου? Γιατί μίλησε με τη γλώσσα της αλήθειας. Δηλαδή? Ενημέρωσε τους συναδέλφους και κάποιοι θεώρησαν ότι κάποιες εκφράσεις της που ήταν μέσα εισαγωγικά απρεπέστατες. Δεν ήταν απρεπέστατες, μια χαρά ήταν οι εκφράσεις. Αφορούσε την αξιολόγηση, κάτι τι ακριβώς. Αφορούσε την εκπαίδευση και την αξιολόγηση και τα οικονομικά μας και τα μισθολογικά μας και την υποβάθμιση της δημόσιας εκπαίδευσης και την επιστημονική μας υποβάθμιση. Ενημέρωσε ένα σχολείο και κάποιοι έκαναν ότι η ενημέρωση αυτή δεν ήταν μέσα εισαγωγικά η πρέπουσα. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Ζούμε σε μια εποχή που πρέπει να στηρίζονται οι δημοκρατικοί θεσμοί, πολύ δε περισσότερο που πριν λίγες ημέρες γιορτάσαμε για τα 40 χρόνια δημοκρατίας. Τι περιμένετε σήμερα μετά τη συνάντηση με τον κύριο Μισθό? Περιμένουμε να ευαισθητοποιηθεί η διοίκηση και να δείξει το ανθρώπινο πρόσωπο, γιατί πάνω απ' όλα υπάρχουν οι άνθρωποι και οι αριθμοί. Σαν Ανταρσία στο Μοριά, ήρθαμε σήμερα στην Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης της Περιφέρειας Πελοποννήσου για να καταγγείλουμε αυτή την απαράδεκτη απόφαση για αργία σε συνδικαλίστρια, πρόεδρο πρωτοβάθμιου συλλόγου, δασκάλα, την Ελισάβετ Παπαδοπούλου, που ουσιαστικά γίνεται για λόγους πειθάρχησης, για λόγους εκφοβισμού, για να φοβηθεί οποιοδήποτε αρθρώνει, οποιαδήποτε διαφορετική φωνή αρθρώνεται μέσα στην ελληνική κοινωνία, που αμφισβητεί την πολιτική που εφαρμόζεται. Η Ελισάβετ κατηγορείται στην ουσία ότι ήταν απίθαρχη με ένα εξευτελιστικό νόμο που μιλάει για ανάρμοση συμπεριφορά εντός ή εκτός υπηρεσίας, αλλά η πραγματική ουσία της υπόθεσης είναι ότι άνθρωποι σαν την Ελισάβετ, και αυτό είναι προς τιμήν της, δεν αφήνουν τις παρανομίες αυτής της κυβέρνησης, αυτής της πολιτικής και όλων όσων την υπηρετούν, που μπορεί να είναι και φτάνουν πολλές φορές μέχρι τους προϊσταμένους πρωτομάθειας εκπαίδευσης. Αυτοί που έβγαλαν σε αργία την Ελισάβετ Παπαδοπούλου θα έπρεπε πρώτα και κύρια να πάνε να κοιτάξουν τις παρανομίες που έχουν διαπράξει, και καταγγέλνουμε σαν Ανταρσία στο Μοριά αυτή τη στιγμή ότι έχουν διαπραχθεί πάρα πολλές παρανομίες από αυτούς που την παρέπεμψαν, από τους προϊσταμένους της. Έχουν καταστρατηγήσει ένα σωρό νόμους. Αντί αυτού, επιβλήθηκε, όπως μαθαίνουμε, μια εξοντωτική ποινή 6 μηνών που την αφήνει χωρίς πόρους διαβίωσης. Μόνο και μόνο γιατί διεκδικούσε το αυτονόητο. Να τηρείται η νομιμότητα στις διαδικασίες ανάθεσης, να μην παραβιάζονται τα ωράρια στους συναδέλφους της, να μην καλύπτονται τα κενά παράνομα, όπως κατά κόρον συνέβαινε στο παρελθόν εδώ και δεκαετίες, και ξέρουμε ποιοι οδηγούσαν αυτή την κατάσταση τόσα χρόνια. Δυστυχώς, αυτή η κατάσταση συνεχίζεται και σήμερα, γιατί οι ίδιοι φυσικά κυβερνάνε. Εμείς θα το παλέψουμε μέχρι τέλους.